Ένα νέο στέλεχος του HIV ανακάλυψαν επιστήμονες στην Κύπρο. Με επικεφαλή τον Δόκτωρ Λεόντιο Κοστρίκη, πραγματοποιήθηκαν μοριακές έρευνες από το Πανεπιστήμιο Κύπρου σε συνεργασία με την Γρηγόριο Κλινική του Γενικού Νοσοκομείου Λάρνακας, οι οποίες οδήγησαν στην ανακάλυψη του νέου αυτού στελέχους, του οποίου το γονιδίωμα είναι ένα μοσαϊκό τεσσάρων διαφορετικών στελεχών του ιού. Με βάση λοιπόν αυτήν την έρευνα, η οποία διεξάγεται από το 2017, έχει ανακαλυφθεί ένα κλώστερ, μια συστάδα ασθενών, νεαρών ατόμων, οι οποίοι ήταν μολυσμένοι με ένα χαρακτηριστικό έλεγχος. Αυτόν το στέλεχος δεν έχει χαρακτηριστεί σε άλλη γεωγραφική περιοχή του κόσμου. Η συστάδα αυτή αυξάνεται συνεχώς. Από το 17 παρατηρείται συνεχώς αύξηση μέχρι πρόσφατα. Το στέλεχος εντοπίστηκε αρχικά μεταξύ 14 ατόμων και συγκεκριμένα ανδρών με HIV που διαμένουν στην Κύπρο. Και μετά τη δημοσίευση της μελέτης το έχουμε βρει σε άλλα δύο. Είναι 16 άτομα αυτή τη στιγμή. Οι κλινικές προεκτάσεις αυτού του στελέχους είναι άγνωστες αυτή τη στιγμή και γίνονται έρευνες σε συνεργασία με τους κλινικούς συναδέλφους της Γρηγορίου Κλινικής για να δούμε αν έχουν διαφορετική εξέλιξη της νόσου συγκριτικά με ασθενείς που είναι μολυσμένοι με άλλα στελεχείων. Στα 40 χρόνια από την εμφάνιση του HIV, σύμφωνα με τον Δόκτωρ Λεόντιο Κοστρίκη, έχουν ανακαλυφθεί 91 στελέχη του ιού, εκ των οποίων τα δύο εντοπίζονται για πρώτη φορά στην Κύπρο. Η γρήγορη γενετική μεταβλητότητα του HIV αποτελεί τεράστια πρόκληση για την αποτελεσματική θεραπεία της λίμωξης καθώς και της ανάπτυξης εμβολίου εναντίον της μετάδοσης του ιού. Το τέταρτο, το CRF4, το νούμερο 4 δηλαδή, έχει ανακαλυφθεί επίσης στην Κύπρο και ήταν η δουλειά την οποία είχα διεξάγει εγώ στην Αμερική την δεκαετία του 90, δεν κάνω λάθος, το 1996. Επομένως στην Κύπρο αυτή τη στιγμή έχουν ανακαλυφθεί δύο, το 4 και το 91. Καταλυτική σημασία είναι η συνεργασία με το Εθνικό Εργαστήριο HIV του Λος Άλαμος στο Νέο Μέξικο των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, το οποίο έδωσε και το όνομα του νέου αυτού στελέχους. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, από την αρχή της επιδημίας, περίπου 79,3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν μολυνθεί από τον ιό HIV και σχεδόν 36,3 εκατομμύρια άνθρωποι έχασαν την ζωή τους από ασθένειες που σχετίζονται με το AIDS.